Ο Άγιος Νεομάρτης Κωνσταντίνος γεννήθηκε στην Ύδρα από πτωχούς γονείς, τον Μιχαλάκη και τη Μαρίνα. Σε ηλικία 18 ετών αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τη γενέτειρά του και πήγε στη Ρόδο. Εισήλθε στην υπηρεσία του Τούρκου διοικητή, ο οποίος με κολακίες και υποσχέσεις τον έπεισε να αρνηθεί τον Χριστό. Επί 3 χρόνια ο Κωνσταντίνος ζούσε στο σκότος της Πλάνης, αλλά βασανιζόμενος από τον έλεγχο της συνειδήσεως, μετανόησε, μοίρασε τα υπάρχοντά του στους πτωχούς και εξομολογήθηκε στον πνευματικό του τον πόθο του να αποπλύνει τον ρήπο της αρνήσεως του Χριστού με το βάπτισμα του αίματος. Φοβούμενος των νεαρών της ηλικίας του, ο πνευματικός δεν έδωσε την ευλογία του και ο Κωνσταντίνος μετέβη αρχικά στην Κριμαία και κατόπιν στην Κωνσταντινούπολη, όπου ωφελήθηκε πνευματικά από τη διδαχή του Πατριάρχη Αγίου Γρηγορίου Πέμπτου, ο οποίος τον συμβούλευσε να αποσυρθεί στο Άγιο Όρος. Ο Κωνσταντίνος πήγε στη Μονή Ιβύρων, όπου έμεινε 5 μήνες και είχε το διακόνημα του αρχονταρικίου. Ο πόθος του μαρτυρίου όμως τον κατέκε και παρά τις αντιρρήσεις των πατέρων της Μονής επέστρεψε στη Ρόδο με σκοπό να ομολογήσει με παρησία τον Χριστό. Εξομολογήθηκε τον σκοπό του σε έναν πνευματικό, ο οποίος προσπάθησε με τη σειρά του να τον αποτρέψει. Ο Κωνσταντίνος, ως μανικός εραστής του Χριστού, έλαβε πληροφορία από τον Θεό μετά από θερμή προσευχή και αυτόκλητος παρουσιάστηκε ενώπιον του Τούρκου διοικητή και πρώην αφέντη του, φορώντας μαύρο αγιορείτικο ράσο και σκούφο, και ομολόγησε τον Χριστό. Ο διοικητής αρχικά τον φυλάκισε, βλέποντας όμως την επιμονή του Κωνσταντίνου, διέταξε να τον ξυλοκοπήσουν αλίπητα, να ξεσχίσουν τις σάρκες του με άγκιστρα και να συντρίψουν τη σιαγώνα του. Βλέποντας τον σώο και άβλαβη, ο διοικητής, γιος Γεωργιανών χριστιανών που εξομότησε, έξαλλος διέταξε να τον φυλακίσουν εκ νέου και να βάλουν τα πόδια του Αγίου στο τιμωρητικό ξύλο. Το βράδυ έλαμψε μέγα φως στη φυλακή και ο μάρτης παρευθύς λύθηκε από τα δεσμά του. 5 μήνες παρέμεινε στη φυλακή ο Κωνσταντίνος. Ο διοικητής καθυστερούσε την καταδίκη σε θάνατο, επειδή φοβόταν τις αντιδράσεις των Ιδραίων που είχαν πρόσβαση σε υψηλά πρόσωπα στην αυλή του Σουλτάνου. Έστειλε μάλιστα επιστολή σε έναν Ιδραίο καπετάνιο ζητώντας τη γνώμη του. Πληροφορούμενος το γεγονός, ο Κωνσταντίνος έγραψε ο ίδιος τον Ιδραίο καπετάνιο, παρακαλώντας να μην τον εμποδίσει να τελειωθεί μαρτυρικός. Μετά αλλεπάλληλες βασάνους και ανακρίσεις, στις οποίες παρέμεινε ακλόνητος, ο μάρτης προείδε την ημέρα της θανάτωσής του, κοινώνησε κρυφίως τα άχραντα μυστήρια και ετελειώθη με απαγχωνισμό χαράματα της 14 Νοεμβρίου 1800. Λίγο αργότερα η μητέρα του Μαρίνα μετέφερε το τίμιο λείψανο στην Ύδρα, που τιμά τον νέο μάρτυρα ως πολιούχο.